That's a surprise. Mega view από την ηλιόλουστη Ελλάδα. Βρισκόμαστε στη Βάρκηζα, στο Bar Restaurant Island. Εδώ γυρίζετε σε εξωτερικό χώρο το πρωινό μου, το breakfast show του Mega Channel. Σε λίγο θα συναντήσω τους δύο βασικούς host που είναι ο Πέτρος Κωστόπουλος και η Τζέννη Μπαλατσινού. Είστε έτοιμοι για μια αποκαλυπτική συνέντευξη? Mega View στο Mega Cosmos με τους δύο βασικούς hosts του πρωινού μαγκαζίνου του Mega, το Breakfast Show, το οποίο είναι πολύ δημοφιλές στις ΗΠΑ, στον Καναδά και στην Αυστραλία. Πέτρο και Τζέννη, πώς αισθάνεστε? Good evening, America. Είστε και οι δύο μεγάλοι φαν της Αμερικής, ταξιδεύετε διαρκώς εκεί. Ναι. Εγώ χαίρομαι που καμιά φορά ήρθε στο Λος Άντζελες στη Νέα Υόρκη, μας μιλάνε στον δρόμο. Ξαφνικά λέει, εσύ και που φέρνουμε. Και είναι και πιο θερμός ο κόσμος έξω. Ναι. Όταν σε βλέπει, αισθάνονται, ξέρεις, ότι έχουν δει ένα προϊόν από την πατρίδα. Είναι πολύ πιο γλυκή. Ναι, εγώ στην αρχή νομίζω, γιατί μερικοί μιλάνε και αγγλικά και ελληνικά, αγγλοελληνικά, νομίζω ότι με ξέρουν από το NBC, αλλά ή από το NBA που έπαιζες παλιά. Είστε και δύο μεγάλοι φαν του να ταξιδεύετε στις ΗΠΑ. Θέλω να μου πείτε τι είναι αυτό που λατρεύετε περισσότερο εκεί, τι είναι αυτό που σας λείπει από την Ελλάδα και το βρίσκετε εκεί. Εμένα αυτό που μου αρέσει πιο πολύ είναι ότι μπορώ και περπατάω με τις ώρες. Ναι. Δηλαδή στη Νέα Υόρκη ειδικά μου αρέσει να πηγαίνω παντού με τα πόδια. Και βέβαια το πάρκο. Αλλά και το άλλο που έχει έτσι ενδιαφέρον πολύ είναι οι μυρωδιές. Ότι σε κάθε μπλοκ που περπατάς αλλάζουν και οι μυρωδιές. Δηλαδή ανάλογα αν υπάρχουν Ινδοί, Μαύροι, Κινέζοι, τα φαγητά που φτιάχνουν, αλλάζει και η μυρωδιά του μπλοκ. Ναι. Και η αρχιτεκτονική όσο να είναι. Όχι, εγώ χαίρομαι γιατί κάθε φορά χαίρομαι. Είτε είναι, αλλά κυρίως στις δύο ακτές θα έλεγα. Δηλαδή είτε από το Λος Άντζελες και στο Σαν Φρανσίσκο, είτε από τη Νέα Υόρκη, είτε στο Μαϊάμι. Η Αμερική πιστεύω ότι ότι έχει μια αθωότητα μέσα στην τεράστια ενοχή της. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνεις. Ναι. Δηλαδή, μ' αρέσουν οι άνθρωποι. Είναι πιο ανοιχτοί, είναι πιο cool. Αναγνωρίζουν τον άλλον άνθρωπο. Δηλαδή αυτό είναι μεγάλο και πιστεύω ότι το έχουν πάρει και οι Ελληνοαμερικάνοι. Δηλαδή δεν είναι σαν και εμάς που είμαστε λίγο μίζεροι, αναγνωρίζουν τον άλλο. Και αυτό μου αρέσει. Αλλά και ότι ό,τι καινούριο συμβαίνει, δυστυχώς ή ευτυχώς ξεκινάει από την Αμερική. Από εκεί. Η μουσική, ο κινηματογράφος, η τηλεόραση, η μόδα τα πια πρωινά σχεδόν. shows. Έχουμε φτάσει εκεί, τα πρωινά show. Εγώ έχω επηρεαστεί πολύ, ειδικά στο βράδυ. Ναι. Είχα επηρεαστεί πάρα πολύ από το Letterman, από τον Jay Leno, από τα αμερικάνικα show. Πώς είναι η ζωή ενός ζευγαριού κάτω από τα φώτα της δημοσιότητας που είναι τόσο έντονα, έτσι, όταν παρουσιάζει μια καθημερινή πρωινή εκπομπή που είναι δημοφιλής? Ναι. Δεν νομίζω ότι έχει αλλάξει κάτι ιδιαίτερο. Αλήθεια σου λέω. Στην αρχή το φοβόμασταν πάρα πολύ. Ναι. Αλλά δεν νομίζω ότι έχει συμβεί κάτι που έχει επιφέρει ανισορροπία σε αυτό το οποίο ζούμε στην καθημερινότητά μας. Είσαστε ήδη πολλά χρόνια παντρεμένοι, οπότε. Ναι, και πιστεύω ότι και αυτό και με τη δημοσιότητα το χειριζόμαστε καλά. Δεν είμαστε τόσο μπροστά σε πάρα πολλά πράγματα. Ναι. Δεν βγαίνουμε παντού, το δεν δίνουμε πολλές συνεντεύξεις, δεν κάνουμε πολλές εμφανίσεις, δεν πηγαίνουμε σε πρεμιέρες. Δηλαδή προσπαθούμε λίγο να το διαχειριστούμε πιο. Για να μην εκτίθεστε διαρκώς στα φώτα. Όχι, και γιατί δεν έχει και νόημα. Γιατί στην Ελλάδα είμαστε σαν το χωριό μας. Δηλαδή γνωριζόμαστε όλοι. Στην Αθήνα, όπως στο Βόλο που μεγάλωσα, γνωριζόμασταν. Εδώ πια έχουμε φτάσει να γνωριζόμαστε όλοι. Αλλά εκείνο που θέλω να πω είναι ότι στην εκπομπή μας κάνει και καλό με την έννοια ότι μπορούμε να έχουμε και πιο πολύ χιούμορ μεταξύ μας. Δηλαδή, ένα ζευγάρι σπίτι έχει τα προβλήματά του, τα παιδιά του, τα οικονομικά του, τα άλλα. Στην τηλεόραση μπορεί να κάνει και την πλάκα του. Ναι. Οπότε νιώθετε ότι η δουλειά σας ένωσε και περισσότερο, είστε πιο δεμένοι ακόμα? Ούτε λιγότερο ούτε περισσότερο. Είναι ψυχοθεραπευτικό. Ο καθένας για τους δικούς του λόγους περνάει καλά. Μεταφέρετε τα προβλήματα της δουλειάς στο σπίτι, δηλαδή αν τα νούμερα δεν έχουν πάει ίσως λίγο καλά, όχι, ή τα θέματα, τα δημοσιογραφικά που προβάλλετε? Πολλές φορές τα νούμερα τα συζητάμε ακριβώς την επόμενη μέρα το πρωί που θα βρεθούμε στο πλατό. Πώς πήγαμε έτσι. Οκ. Ναι. Δεν υπάρχει Τα θέματα τα συζητάτε στο σπίτι, ενώ τα δημοσιογραφικά θέματα, τα ρεπορτάζ? Εγώ μπορώ και να παραδεχθώ κάτι το οποίο δεν έχω παραδεχθεί. Εγώ δεν ξέρω τίποτα από την προηγούμενη μέρα. Εγώ τα μαθαίνω όλα 10 λεπτά πριν μπω. Ναι. Αλήθεια. Και ούτε αυτό είναι καλό για τον αυθορμητισμό σας. Αλλά μ' αρέσει γιατί θέλω να κρίνω το προϊόν όπως το βλέπω, όχι να έχω προσυνεννόηση. Δεν έχουμε καμία προσυνεννόηση. Ούτε σε αυτά που λέτε. Ούτε μεταξύ μας, ούτε με τον Δημήτρη. Ναι. Έχεις έρθει 2 φορές εδώ, το έχεις καταλάβει. Δεν έχουμε καμία. Έχετε τσακωθεί ποτέ on air και να συνεχιστεί μετά το τσακωμό στο σπίτι? Όχι, έτσι. Αμέ on air, όχι σπίτι. Τα παιδιά σας, έχετε 2 κορίτσια και ένα μικρό αγοράκι. Θέλω να μου πείτε πώς σας βλέπουν, γιατί σας βλέπουν κάθε μέρα στη τηλεόραση. Φαντάζομαι κάνουν ζάπινγκ. Όχι, δεν μας βλέπουν, γιατί πηγαίνουν σχολείο. Μόνο αν έχουν αργία μπορεί να τύχει. Αλλά πώς αισθάνονται, πώς εισπράττουν? Οι μεγάλες δεν μας βλέπουν καθόλου. Το γεγονός ότι και οι 2 γονείς μας είναι έχουν απομυθοποιήσει εντελώς. Καταρχήν τα παιδιά
τα παιδιά τα δικά μας, τα δύο μεγάλα, γιατί το μικρό δεν μπορώ να πω, δεν βλέπουν τηλεόραση. Ποτέ. Τι σνομπάρουν. Δεν βλέπουν καν φιλμ στην τηλεόραση, το βλέπουν στο κομπιούτερ. Καμιά φορά μας έχουν δει, από ό,τι καταλαβαίνω, σε YouTube. Παίρνουν κομματάκια, ας πούμε, και λένε. Αν ρωτάμε αν είδανε, δεν έχουν δει τίποτα. Ο μικρός νόμιζε ότι. Ότι μπορεί να μπει μέσα στο κουτί. Ότι μπορεί μια φορά να μπω κι εγώ μέσα. Νόμιζε ότι από το σπίτι είναι μεγάλη οθόνη, βουτάω μέσα και θα έρθει κι αυτός μια φορά. Ναι. Τέλος πάντων, δεν δίνουν καθόλου σημασία σε αυτό, έτσι. Καμία σημασία. Και θέλω να σου πω ότι αν στα παιδιά δεν το κάνεις θέμα εσύ. Ναι. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να μην είναι χορτάτοι από τη ζωή τους και να νομίζουν ότι βγαίνοντας στην τηλεόραση έκαναν κάτι μεγάλο, τους έμαθε ο κόσμος, θέλουν να γίνουν διάσημοι, ποζάρουν. Εμείς λόγω του παρελθόντος μας. Δεν έχουμε ανάγκη αυτό το πράγμα. Το έχουμε απομυθοποιήσει τελείως. Και αυτό που λέμε ότι είναι μια δουλειά και that's all. Τελείωσε. Αυτό που αγνοούν οι Ελληνοαμερικανοί, οι Ελληνοκαναδοί ή οι Ελληνοαυστραλοί που μας βλέπουν είναι ότι τα μίντια εδώ είναι ανθρωποφαγικά και ότι όταν εκτίθεσαι στην τηλεόραση, αυτομάτως λένε χιλιάδες κακά πράγματα για σένα, ακόμα και αν πηγαίνεις περίφημα, έτσι, ή αν πηγαίνεις αρκετά καλά. Νομίζω ότι όμως και στο εξωτερικό, ειδικά στην Αμερική, τα εβδομαδιαία περιοδικά που ασχολούνται με τον gossip, και αυτά είναι λίγο ανθρωποφαγικά. Νομίζω ότι είναι μια πατέντα παγκόσμια, δεν είναι μόνο ναι, αλλά αυτό στέκεται σε σκάνδαλα που δημιουργούν οι stars. Όχι. Δημιουργούν όντως. Εντάξει, είναι και αρκετοί που είναι άτακτοι. Έχετε και περισσότερους εκεί, κατάλαβες. Ναι, αλλά αυτό είναι κάτι που. Ας είχα εγώ αυτούς τους στάρ εδώ να έρχονται και ας κάνουν ό,τι θέλαν. Αυτό είναι κάτι που σας ρίχνει κάποιες φορές, δηλαδή αν γράφουν πικρόχολα σχόλια, ναι, ή κάτι. Ναι, τον κάθε άνθρωπο νομίζω, αλλά μετά τι γίνεται. Είναι σαν τους μποξέρ. Την πρώτη φορά που θα φας την πουνιά, βλέπεις αστράκια. Τη δεύτερη, την τρίτη, μετά αρχίζεις και συνηθίζεις. Κατάλαβες, ο Κάσιος Κλέη είχε φάει τόσες πολλές, αλλά δεν πάθαινε τίποτα στο τέλος. Έτσι είναι. Αμβλύνεσαι, αλλά όχι ότι κάτι κακόβουλο το σε πειράζει. Ναι. Αν είναι νοκάουτ. Εντάξει, δεν είναι και Εγώ τόσο. δεν επηρεάζομαι τόσο. Και αλήθεια, ο Πέτρος είναι πιο ευαίσθητος, επηρεάζεται περισσότερο. Ναι. Εγώ προσπαθώ να τα βλέπω όλα με χιούμορ. Ο Πέτρος είχε πει πρόσφατα σε μια συνέντευξή του ότι αν του δινόταν ευκαιρία να μην είναι παντρεμένος, να είναι νεότερος κτλ., θα ξεκινούσε τη ζωή του στις ΗΠΑ. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Δηλαδή, δεν ξέρω, είναι μια χώρα στην οποία βρίσκεται το καλύτερο και το χειρότερο. Δηλαδή, όταν έχω επισκεφτεί τις εσωτερικές πολιτείες, τις μέσα πολιτείες, ξέρω όπως Οκλαχώμα, αυτό που λένε το Midwest, εκεί δεν πέθανα. Αλλά νομίζω ότι η ζωή, ειδικά όχι με τους ίδιους Αμερικάνους, μιλούν Αμερικάνους, Πορτορικάνους, Ισπανούς, δηλαδή είναι μια πάρα πολύ ωραία κοινότητα και είναι μια ζωή στην οποία μπορείς να κάνεις πράγματα. Δηλαδή, αν έχεις τα guts που λένε, θα τα κάνεις. Εσύ, Τζένι, θα το σκεφτόσουν ποτέ? Όχι, εγώ ίσως επειδή έμενα πολλά Έχεις χρόνια στο κάνει εξωτερικό. φωτογραφίσεις Ναι, στις αλλά ΗΠΑ. έμενα 12 με 17 στο εξωτερικό μόνη μου. Σε ποια χώρα? Έμενα Γαλλία, έμενα Αφρική, έμενα Ελβετία. Γενικά γυρνούσα με την ομάδα, αλλά περισσότερο έμενα στην Νότια Γαλλία. Γυρνώντας πίσω, δεν μου έλειψε ποτέ να ξαναφύγω. Μου είχε λείψει πολύ το σπίτι και να είμαι εδώ. Και επειδή τα πράγματα ξεκίνησαν εύκολα στη δουλειά μου, δεν σκέφτηκα ποτέ να φύγω. Και ούτε είναι κάτι το οποίο σκέφτομαι. Ναι. Πέτρο, μου έλεγες πριν για τις ΗΠΑ ότι έχεις ταξιδέψει και στο εσωτερικό τους αλλά και στις Μητροπόλεις. Θέλω να θυμηθείς την πιο αξέχαστη εμπειρία που έχεις εσύ. Και εσύ και η Τζένι. Η πιο δυσάρεστη. Η δυσάρεστη, ευχάριστη, αξέχαστη, ναι, ό,τι θέλεις. Ευχάριστη. Ναι. Ό,τι θες. Η πιο ευχάριστη εμπειρία με πρόβλημα ήταν το 2010 Χριστούγεννα που είχε γίνει η τρομερή χιονοθύλα στη Νέα Υόρκη. Και νομίζω το χιόνι, δεν έχω ξαναδεί πιο πολύ χιόνι στη ζωή μου σε πόλη, πρέπει να είναι 5 μέτρα. Ναι. Δεν κουνούσε τίποτα απολύτως. Και ακυρώθηκαν οι πτήσεις, φαντάζομαι. Ήταν άβολο με τα παιδιά να πηγαίνουν ερχόμαστε, αλλά ήταν υπέροχο, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Νόμιζα ότι ήσουν στην εποχή των παγετώνων. Ήμασταν το μοναδικό αυτοκίνητο, ένα βανάκι παλιακό τελειωμένο, το οποίο πήγε από το JFK στη Νέα Υόρκη. Δεν πήγε τίποτα, δεν προσγειώθηκε αεροπλάνο, ήμασταν οι τελευταίοι τυχεροί. Και μπήκαμε ξαφνικά στον Παγετώνα, σαν να παίζαμε στην ταινία Ο Παγετώνας. Δηλαδή. Εγώ θα σου έλεγα η πιο έντονη εμπειρία ήταν κακή. Ήταν στην Οκλαχώμα ή στο Σεν Λιούις. Είχαμε πάει με τις Χάρλεϊ, με μηχανές να διασχίσουμε την Αμερική. Όπου επειδή ανεβήκαμε πάνω σε ένα πάρκο, στην άκρη του πάρκου, στο πεζοδρόμιο με τις μηχανές, για να τραβήξουμε φωτογραφίες εμείς θέλαμε. Ήταν το Arc του Σεν Λιούις, η αψίδα του Σεν Λιούις, η οποία είναι το πέρασμα στη Δύση, το Gate of the West. Εκεί πέρα λοιπόν έρχεται ένας με κοντά παντελονάκια, ψιλοφλόρος, έτσι που είναι Ranger τι είναι, πολύ μικρός σε ηλικία και μας τραβάει πιστόλι. Το κακό είναι ότι το πιστόλι έτρεμε. Δηλαδή ήταν τόσο πιτσιρικάς, αυτός νόμιζε ότι εμείς είμαστε Hells Angels ή κάτι άλλο περίεργο, γιατί είχαμε τα μουσια και τα μαλλιά. Και το πιστόλι πήγαινε έτσι και ήμασταν έτοιμοι με το που κάνει ένας να βγάλει το. Να του λέμε είμαστε European journalist και αυτός να μην καταλαβαίνει μία. Μες στη ζαλάδα του. Και πίστεψα ότι άντε γεια.
Φύγαμε από το Σέιν Λιούις και δεν ξαναπάω ποτέ. Αυτό ήταν πραγματικά τρομακτική Ήτανε εμπειρία, βαρύ. σαν κινηματογράφος, έτσι. Εκεί είδα μερικές αγριάδες που συμβαίνουν στην Αμερική που δεν τις ζούμε στην Ευρώπη. Ναι. Στο πρωινό, τι είναι αυτό που απολαμβάνετε περισσότερο στην παρουσίασή του Εξαρτάται. καθημερινά? Σήμερα, ας πούμε, που ήρθες, το καλύτερο κομμάτι ήταν ο Σεφερλής. Δηλαδή, Σας έκανε και γελάσατε, έτσι. ναι, και του έλεγα προηγουμένως ότι αυτός είναι αυθεντικό αμερικάνικο κομικό ταλέντο. Δηλαδή, με την έννοια του αυθορμητισμού και ότι έχει και την αίσθηση του entertainer. Δεν μπορεί να κάνει μόνο το σοβαρό ή να βγάλει λόγο ή να κάνει κήρυγμα. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι κωμικός και το κάνει all the way. Μου θυμίζει παλιές φιγούρες. Στην Αμερική θα έκανε μεγάλη καριέρα. Στο Las Vegas. Μέχρι τον κινηματογράφο. Εμένα αυτό που μου αρέσει πολύ στο πρωινό μου είναι ότι γρήγορα εκκληματίστηκα και αισθάνθηκα ότι βρίσκομαι στο σπίτι μου, ότι είναι μια προέκταση του σπιτιού μου. Και μου αρέσει πολύ που γνωρίζω καινούριο κόσμο. Θέλω να τους κάνουμε να αισθάνονται άνετα, να λένε διαφορετικά πράγματα, γιατί αυτό θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό σε μια συνέντευξη από ό,τι λένε συνήθως. Και να φεύγουν όλοι ότι έχουν πάρει κάτι, ξοδεύοντας 20 λεπτά ερχόμενοι καλεσμένοι. Είναι εθισμός το να βγαίνεις κάθε μέρα στη τηλεόραση, είναι κάτι που τελικά σου ανεβάζει την αδρεναλίνη, σε συναρπάζει κάθε μέρα, σου δίνει ζωή. Σου ανεβάζει την αδρεναλίνη, αλλά περιμένουμε σαν μάνα εξ ουρανού το Σάββατο. Δηλαδή το Σάββατο που δεν θα ξυπνήσουμε πρωί, που δεν θα πάμε να βαφτούμε. Τώρα άβαφος είμαι, αλλά δεν θα βαφτούμε, δεν θα μπούμε στο στρες και θα κοιμηθούμε. Δηλαδή, αλλά εκεί η αδρεναλίνη είναι, πρέπει να είσαι στην τσίτα. Ναι. Το πιο ωραίο κομμάτι στο σκελετό της εκπομπής ποιο είναι? Αυτό που κάνετε, ας πούμε, με τον Gossip, που πλακώνεστε στο πάνελ, εμένα μου αρέσει μαγειρική. ο καιρός του Γκαρέζου. Θεωρώ ότι είναι statement ο καιρός του Γκαρέζου. Εμένα μου αρέσει καμιά φορά το πάνελ, γιατί εμείς το κουτσομπολιό, ναι, όπως θα το έχεις δει, το έχουμε απομυθοποιήσει. Θέλω να γελάμε με το κουτσομπολιό δηλαδή και να το θεωρούμε ως βλακεία. Γιατί εγώ ως βλακεία το θεωρώ. Εκτός αν υπάρξουν χοντρά πράγματα που δεν είναι κουτσομπολιό πια, είναι κοινωνικά προβλήματα. Μου φαίνεται αστείο. Ο τάδε τα έφτιαξε, τάδε καλονίνη, η τάδε ηθοποιός τα έφτιαξε με τον τάδε. Θέλω να γελάμε με αυτό, γιατί είναι το πιο φυσικό πράγμα στον πλανήτη. Να μην ενοχλώ ζευγάρια που χώρισαν. Αλλά μου αρέσει και η συνέντευξη. Στη συνέντευξη που η Τζέινι πήρε το βάπτισμα του πυρός σιγά-σιγά. Αν πλησιάσει έναν άνθρωπο με καλό τρόπο και όχι να του πει λένε για σένα ή κάνουν για σένα, μπορείς να γνωρίσεις καινούργια πράγματα και να αφήσει τον άλλον να κάνει παρέα στον τηλεθεατή. Αυτό που είπα ότι έχει ο Σεφερλής, θέλω να το αποκτήσω, αν δεν το έχω, ή προσπαθώ να το έχω, να διασκεδάζουμε τον άλλον. Δηλαδή, όλος που θα είναι σπίτι του, να διασκεδάσει. Η συνεντεύξη είναι το πιο απολαυστικό κομμάτι, όταν είσαστε δυο σας, που πραγματικά ανοίγετε τον καλεσμένο και είναι μια πολύ ωραία παρέα όταν είσαι στο σπίτι. Αν ο άλλος πιστέψει ότι του μιλάς καλοπροαίρετα, θα ανοίξει. Αν πιστεύει ότι την έχει στημένη να τη γυρίσεις, πράγμα που συχαίνομαι, δεν το έκαναμε το βράδυ ποτέ. Δηλαδή, όταν έχετε κάποιον, το φιλοξενούμε σπίτι μας. Είναι σπίτι μας το πρωινό. Όταν έχετε κάποιο σπίτι σου, δεν τον προσβάλλεις ή δεν προσπαθείς να του εκμεύσεις τα αρνητικά του. Θέλω να κάνουμε ένα break στο Megaview και αμέσως μετά να σας κάνω μερικές ακόμα ερωτήσεις και μετά να σας αφήσω φυσικά, γιατί είστε από το πρωί εδώ. Για break Megaview. Επιστροφή στο Megaview, we are back με τον Πέτρο και την Τζέινι, τους βασικούς hosts από το πρωινό μαγκαζίνο του Mega. Πέτρο, στην αρχή όταν μπήκες να κάνεις το πρωινό, φαντάζομαι ότι δεν το είχες αγαπήσει τόσο πολύ. Στη συνέχεια μου φαίνεται ότι το λάτρεψες. Ναι, στην αρχή. Και σου ταιριάζει πολύ. Ξέρεις, στην αρχή, γιατί πολλοί με ρωτάνε, έκανα το βράδυ, έκανα άλλα πράγματα, αν μου άρεσε. Ήσουν κριτής σε shows. Όταν μου το είπε ο διευθυντής του Mega τότε, ο Μπούτος, εγώ με τη μία είπανε. Δηλαδή με τη μία είπαν, όχι να βρω δουλειά. Ξαφνικά δεν ξέρω τι κλικ έκανε στο κεφάλι μου. Ενώ παλιά τα πρωινά δεν τα βλέπα, αλλά εγώ δεν είμαι γι' αυτό. Ξαφνικά λέω θέλω να δοκιμάσω γι' αυτό. Και ειλικρινέστατα πήγα και του λέω στην Τζέινι και η Τζέινι νόμιζε ότι έκανα πλάκα. Μου λέει με δουλεύει, με ανάβηκε να δουλέψει, άσε μας τραγόρι μου. Και μετά σου πήραν και εσένα στη δουλειά. Θα ήθελες να το ξανακάνεις? Ναι, θα το ξανάκανα. Θα το ήθελα λίγο αλλιώς. Ναι. Λίγο. Τι θα άλλαζε στη δομή του, θα το κάνεις πιο αμερικάνιζα λίγο. Ναι, πιο American θα το έκανες, έτσι. Δηλαδή. Δηλαδή οι Αμερικάνοι έχουν έξω κόσμο, μιλάνε εκείνη την ώρα με κόσμο που είναι στο δρόμο, στείλουν happening στο δρόμο, φέρνουν ενδιαφέροντες ανθρώπους πέρα από τη showbiz να μιλήσουν. Λες όλες τις ιδέες τώρα και μας πάρουν. Σωστά. Ναι. Δεν κατάλαβες. Good morning America. Τα ίδια σκεφτόμαστε. Τα ίδια, έτσι. Και εγώ θα το ξανακάνω. Μ' άρεσε, πέρασα πολύ ωραία φέτος. Άρα θα το ξανακάνουμε, δεν κρίνεται από εμάς. Καλά, δεν έχει σημασία. Τα έχετε πάει πολύ καλά όμως, οπότε ξέρεις, η δρόμη είναι ανοιχτή. Εσύ τι θα άλλαζε, Τζέινι, θα το έκανες και εσύ πιο αμερικοποιημένο?
Εγώ νομίζω ότι θα αφινόμουν περισσότερο, έχω κάποιες ιδέες, αλλά θα αφινόμουν περισσότερο στον κόσμο που δουλεύει τόσα χρόνια και ξέρει, γιατί φέτος δυστυχώς δεν είχαμε καθόλου χρόνο στην αρχή σου να ντροπαλή κάνουμε εσύ. κάποιες αλλαγές. Αλλά μετά λύθηκες. Ναι, φυσιολογικό. Ναι, Έπρεπε πάρα και πολύ. εγώ να βρω τις ισορροπίες μου εκεί μέσα και Ναι. να δω τι ακριβώς κάνω, ποιος είναι ο ρόλος μου. Στην αρχή της σεζόν κατηγόρησαν τον Πέτρο ότι δεν άλλαξε το μαγκαζίνο από αυτό που ήταν πέρυσι. Δεν και ότι θα υπήρχε έπρεπε, χρόνος και ότι να θα έπρεπε να αλλάξουμε κάνει αλλαγές στο τίποτα. μετάνιο σε αυτό που δεν το άλλαξες. Δεν γινόταν να αλλάξει. Δεν γινόταν. Ήδη άλλαξε μερικώς. Καταρχήν, εγώ πιστεύω η αποδραματικοποίηση του κουτσομπολιού και κάνοντάς το χαβαλέα παρά να κάνουν κουτσομπολιό, ή δεν έχουμε κανέναν τέτοιο στο πάνελ ο οποίος να κάνει σκληρό τέτοιο πράγμα, είναι μια αλλαγή. Δεν είναι άλλο να κάνουμε πλάκα και άλλο να λέμε «Α, τι έκανε αυτός». Να κατακεραυνώνεις τον Να άλλο. κατακεραυνώ. Δεύτερον, η συνέντευξη πιστεύω ότι έχει πάει πολύ στο κουλαριστό, χωρίς να περιμένει να τον πιάσει το πικ. Και τρίτον, έχουμε βάλει ιστορίες μέσα ανθρώπων, αυτούς που εγώ ονομάζω και οι Αμερικάνοι ονομάζουν ήρωες της καθημερινότητας, που είναι άνθρωποι που έχουν αντιμετωπίσει προβλήματα και έχουν φέρει σε πέρα στη ζωή πολύ καλύτερα από τον οποιοδήποτε σαν και εμένα, σαν την Τζέννη ή τον τάδε στάρ της τηλεόρασης Καθημερινούς ήρωες. ή της πίστας. Ναι. Δηλαδή άνθρωποι που αντιμετώπισαν πραγματικά προβλήματα με τα παιδιά τους, με την υγεία τους, με τον κόσμο, με την κοινωνία. Από ανθρώπους που ξεκόλλησαν από τα ναρκωτικά μέχρι ανθρώπους που θα πεθάνουν σε 3 μήνες και το ξέρουν. Ναι. Και αυτούς εγώ θεωρώ ήρωες και δεν θεωρώ ήρωες αυτούς που παίζουν στα σύριαλ ή κάτι σαν και εμένα που κάνουν εκπομπή στην τηλεόραση. Ναι. Έχετε ζήσει και οι δύο απίστευτα ups and downs λόγω της οικονομίας της χώρας και της κρίσης. Τι πιστεύετε ότι θα πρέπει να αλλάξει σε αυτή τη χώρα προκειμένου να πάει καλύτερα και να είμαστε πιο αισιόδοξοι για το μέλλον? Εγώ νομίζω ότι πρέπει να αλλάξουμε όλοι ο καθένας σαν μονάδα. Να έχουμε περισσότερη κοινωνική συνείδηση, να σταματήσουμε να έχουμε μόνο απαιτήσεις και ότι πλέον έχουμε και υποχρεώσεις. Αν λίγο όλοι μας αλλάξουμε κάπως, νομίζω ότι. Γιατί η αλλαγή απαιτεί ένα σύνολο. Δεν βγαίνει ένας από πάνω και λέει τώρα θα αλλάξουμε αυτό. Μια οριμότητα για τον Ακριβώς. καθένα. Όλο αυτό πρέπει ο καθένας να κάνει αυτοκριτική του, να δει τι μπορεί να κάνει καλύτερο, τι δεν έκανε καλό να το αφήσει στην άκρη και να σταματήσουμε να είμαστε τόσο δογματικοί και κριτικοί απέναντι στο διπλανό μας. Νομίζω ότι αυτό είναι που μας έχει πάει πίσω σαν λαό. Και αυτό η κρίση το χειροτέρευσε. Ή κάνω Ναι, λάθος? γιατί βγήκε και ο εγώ χειρότερος εαυτός μας. Γιατί ο Γιατί άνθρωπος όταν μες εσύ στον πόνο- περνάς άβολα, αισθάνεσαι ότι ο εχθρός είναι ο άλλος. Όταν εσύ περνάς κακά, πιστεύεις ότι ο εχθρός είναι ο άλλος. Σίγουρα και ο άλλος μπορεί να έχει συμβάλει, αν αυτό λέγεται πολιτεία, κοινωνία κτλ. Αλλά και εμείς κάτι έχουμε κάνει λάθος. Εγώ θα σου έλεγα ότι αυτή η κρίση μπορεί να μας βγει και σε καλό σε όλους. Με την έννοια ότι θα μάθουμε ότι πλέον γίνεται κατανοητό, όπως είναι στη Δυτική Ευρώπη, όπως είναι στην Αμερική, ότι για να πας καλά στη ζωή σου, κατά κύριο λόγο πρέπει να πατήσεις τα δικά σου πόδια, να είσαι εφευρετικός, να δουλεύεις σαν το σκύλο, έτσι σκάσε και κολύμπα που λένε καμιά φορά, και μετά να πας στις απαιτήσεις που πρέπει να τις έχεις από την κοινωνία και από την πολιτεία. Όχι να ξεκινάμε ανάποδα, η πολιτεία και η κοινωνία έχουν υποχρέωση απέναντί σου. Το έλεγε τότε, δεν είναι μόνο θα Πιστεύω κάνει η χώρα σου για σένα που το έλεγε ο είμαστε μια Κέννεντι, γενιά. αλλά και τι κάνεις και εσύ για τη χώρα σου. Πιστεύω ότι πρέπει να νορμαλοποιηθούμε, να φύγουμε από τα ανατολικά χόμπι που κολλήσαμε τόσα χρόνια και να πάμε στο δυτικό κόσμο δουλεύοντας, παράγοντας και εφευρίσκοντας. Αυτό. Ναι. Ποια πρόσωπα από την ελληνοαμερικανική κοινότητα σας αρέσουν περισσότερο? Όλοι. Εμένα μου αρέσει πολύ ο Γαλιφιανάκης, μου αρέσει η Τζένιφερ Άνιστον. Η Χάφινγκτον, η Στασινοπούλου. Η Χάφινγκτον, Στασινοπούλου, πάρα πολύ. Έχει πολλά Μια γκάτσα αυτή. Φοβερή γυναίκα. Όλοι πιστεύω ότι κάτι έχουν. Και η Μελαχρινή, η φίλη μου. Πες. Έχω και το Αλτσχάιμερ. Που έπαιζε στην ταινία. Όχι, που έπαιζε στην ταινία μαζί με τον Ταινία. Γιωργούλη. Α, η Νία Βαρντάλος. Ναι, και η Είναι Νία βα- Βαρδάλος. Και η Νία Βαρντάλος Πολύ. είναι. Και η Ρίτα Βίλσον, βέβαια. Ναι, είναι, Και η πολύ, είναι Ρίτα πάρα, Wilson, πάρα πολύ. Τι Έχουμε πιστεύετε δυνατούς ότι είναι Έλληνες. αυτό που κάνει τους Έλληνες να ξεχωρίζουν τόσο πολύ και να φτάνουν τόσο ψηλά στο εξωτερικό, κάτι που δεν γίνεται εδώ? Είναι το διαφορετικό σύστημα. Εκείνο που έχουν? ξεχωρίζει και για να είμαστε και τίμοι δεν είναι μόνο οι Έλληνες, είναι και άλλες ράτσες εκτός Αμερικής, ειδικά ευρωπαϊκές και μερικές λατινοαμερικές, είναι ότι από τη μια μεριά έχεις μια κουλτούρα, γιατί οι Αμερικάνοι δεν υπάρχει κουλτούρα πίσω, έτσι, σε μια κοινωνία, ενώ έχεις μια κουλτούρα που την κουβαλάς, μια γνώση, ένα πολιτισμό, ο οποίος είναι πολλές φορές στο DNA σου, δεν χρειάζεται να το διαβάσεις, το κουβαλάς αυτό το πράγμα. Πας σε μια χώρα η οποία έχει δυνατότητες, έτσι, με αποτέλεσμα αυτό το πράγμα να αναπτύσσεται πολύ. Δηλαδή παίρνεις από εκεί τον τρόπο ζωής, τον τρόπο δουλειάς, το φυτεύεις μέσα αυτό που έχεις στο δικό σου, που κουβαλάς, λέω, τον πολιτισμό, Το την Ευρώπη, τη ταπεραμέντο σου. γνώση, το Ναι. ανοιχτό το ταπεραμέντο, και αυτό κάνει ένα ωραίο εκρηκτικό σύνολο. Ο Στεφανόπουλος, ας πούμε, ο Τζόρτζ, άλλοι που τον ξέρουμε γι' αυτό. κάνει τηλεοπτική καριέρα Την πια. έχουμε γνωρίσει, είναι τηλεοπτική καριέρα, ναι, μετά τον Κλίντον. Γι' αυτό καταφέρουν πάρα πολλά πράγματα, αλλά είναι και ο αρχηγός της Fox, Jim. Ο πρόεδρος. ο Τζιμ. Ο Τζιμ Γιαννόπουλος. Ναι. Λοιπόν, είναι πάρα πολλοί άνθρωποι και πιστεύω ότι έχει να κάνει με αυτό το θέμα της κουλτούρας. Και χαίρομαι πάντα που αυτοί οι άνθρωποι έχουν μια καλύτερη εικόνα για την Ελλάδα από αυτή που ζούμε εμείς ή έχουμε εμείς.
Δηλαδή έχω τη Υπάρχει συγκινημένη. νοσταλγία, γλυκιά Με νοσταλγία. τρελαίνει. Ναι. Αυτό μου αρέσει τόσο πολύ. Σου αρέσει επίσης, φαντάζομαι, το ότι η χώρα ολόκληρη, οι ΗΠΑ, μοιάζουν με κινηματογραφικό σκηνικό, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Εγώ- Κάθε πολιτεία και διαφορετικό Ναι. σκηνικό, Εγώ είμαι διαφορετικό έργο. τόσο ψώνιο που και στη Νέα Υόρκη και στο Λος Άντζελες όταν περπατάω νομίζω ότι παίζω σε ταινία. Γιατί και πόζες, σταματάει στις βιτρίνες και κάνει ρόλους. Κάθε γωνία, μια κάνω τον παιδί Κάλαχαν από εδώ, από εκεί ξέρω εγώ τον Ντενίρο, αλλά θέλω να πω, αισθάνεσαι ότι τα μαγαζιά, οι γωνίες, οι καρέκλες έχουν παίξει σε ταινίες. Έτσι είναι. Έτσι είναι, σαν φυσικό σκηνικό. Ναι, αλλά δεν είναι και υπέροχο τώρα που λες μια... Αισθάνεσαι πολύ ελεύθερος σε αυτή τη χώρα. Ναι. Ελεύθερος παντού, σε όλες τις δημοκρατικές χώρες. Αλλά δεν ξέρω, υπάρχει κάτι το οποίο, ό,τι και να κάνεις, κανένας δεν θα γυρίσει να δει ότι είσαι περίεργος. Μπορεί να αντιθείς, ξέρω εγώ, να βγεις το πρωί με πιτζάμες έξω. Κανένας δεν θα γυρίσει να το σχολιάσει. Ναι. Είναι σημαντικό. Πώς είναι ο Πέτρος στο σπίτι? Γιατί Αν τον φοράει βλέπουμε. πιτζάμες? Όχι, Γενικά, δεν φοράει. γιατί τον βλέπουμε στο morning show που είναι έτσι πολύ Ναι. Όπως τον αθυρόστομος, τα λέει έξω τα δόντια. Όπως τον Στο βλέπεις. σπίτι μεταμορφώνεται σε χαζομπαμπά. Και αυτό. Ναι, Και ο μεταμορφώνεται σε σύζυγος. χαζομπαμπάς και είναι και όπως τον βλέπεις. Γενικά ο Πέτρος δεν αλλάζει ρόλους. Αυτό που βλέπεις αυτό είναι και αυτό είναι που είναι το αυθεντικό και το καλό και νομίζω ότι έχει κάνει όλα αυτά Και που το έχει κακό. κάνει στη ζωή του, αλλά ταυτόχρονα είναι και το κακό γιατί πολλές φορές δεν προστατεύει τον εαυτό του. Ναι. Ο Πέτρος έχει ευχαριστήσει δημόσια τη σύζυγό του και θέλω να μου πει εάν πιστεύεις ότι πραγματικά ένα μέρος της επιτυχίας σου και το ότι συνεχίζεις και κάνεις ωραία πράγματα οφείλεται στην Τζέννη. Κοίταξε, δεν θα έλεγα, κοίταξε, να σου πω, δεν θα έλεγα ότι η καριέρα μου γιατί έχει ξεκινήσει και από πριν και θα πήγαινε. Δεν είναι θέμα καριέρας. Γιατί εμένα στο τέλος της ζωής, τώρα μεγαλώνοντας, το πρόβλημά μας δεν είναι η καριέρα. Αν η Τζέννη έχει συμβάλει και έχει συμβάλει τα μέγιστα, είναι σε όλο το υπόλοιπο κομμάτι που είναι και το ουσιαστικό Της ζωής, κομμάτι της της ανθρώπινης, ζωής. έτσι. Δηλαδή η Τζέννη μου έδωσε μια ωραία ζωή. Δεν είναι μόνο τα παιδιά, ήταν καλό. Ναι. Κατάλαβες, Τι και, δεν- και αυτό μπορεί να σου δώσει στη δουλειά κάπου αλλού. Αλλά όταν λέμε πίσω από κάποιο επιτυχημένο άντρα ή μια γυναίκα, αυτό είναι μια ιδέα. Υπάρχουν πάρα πολλέ κακέ γυναίκες πίσω από πολύ επιτυχημένους άντρες. Αλλά το να φτιάξεις μια ζωή ωραία, το να μεγαλώσεις παιδιά που είσαι περήφανος για αυτά, έτσι πως τα βλέπεις, ο καθένας μπορεί να το βλέπει, εγώ έτσι νομίζω. Το να έχει ζήσει υπό συγκεκριμένες συνθήκες, το να μην σου έχουν ζητήσει ποτέ κανένα κόσμημα για να στολίσουν τη ζωή τους και να την επιβεβαιώσουν, αυτό είναι που μου έδωσε η Τζέννη, κατάλαβες. Είναι πιο σημαντικό. Ο Πέτρος, επειδή έχει δείξει τις μαγειρικές του ικανότητες στο πλατό, μαγειρεύει στο σπίτι ή μαγειρεύει εσύ τελικά? Κάθε μέρα. Όποτε τύχει να μην βγούμε έξω, ο Πέτρος θα μαγειρεύσει. Και όχι τώρα, από τότε που το γνώρισε. Αλλά ο μεγαλύτερος φαν πλέον στην οικογένεια Είναι ο μικρός. δεν είναι ούτε η γυναίκα μου, λέει ότι μαγειρεύω, αλλά δεν τα τρώει. Οι κόρες μου αρχίσανε σιγά σιγά και αυτές. Να κάνουν δίαιτα. Ο μόνος ο οποίος είναι βοηθός μάγειρα και τα τρώει Πραγματικός. όλα καυτερά, είναι πραγματικά, είναι ο μικρός ο Μαξ, ο οποίος τρελαίνεται και αυτός να μαγειρεύει, αλλά τρώει ό,τι κάνει ο μπαμπάς του. Ναι, είναι το καλύτερο. Το καλύτερο του πλανήτη. Δεν Πάει υπάρχει. σε σπίτια, τον καλούνε και λέει: Δεν έχετε μαγειρέψει τον μπαμπά μου, δεν μπορώ να το φάω. Στο σχολείο δεν τρώει, λέει: Θα πάω στο σπίτι να φάω το φαγητό του μπαμπά μου. Πήγαμε σε πάρτι προχθές και του λέω: Πάμε να φύγουμε να πάνε. Μπαμπά, πεινάω. Λέω: Δεν έφαγες εκεί πέρα. Φέρα. Μπαμπά, στα πάρτι. Δίνουν όλο τρας φαγητό. έχει Και είναι καταστρέψει 7 το χρονών. παιδί. Και τρώει. Τον έχει κάνει ταϊλανδέζικα, γκουρμέ. Έχουμε τέτοια. καταστραφεί, σου λέω τώρα. Άστο. Τα κρέα, τα αμερικάνικα ρέα. Δηλαδή είναι το παιδάκι Ναι. μου μοιάζει. Το αμερικάνικο φαγητό σου αρέσει τα κρέατα, φαντάζομαι εκεί Ξέρεις, περισσότερο, το έτσι. αμερικάνικο φαγητό έχει τα καλύτερα στέικ στον πλανήτη. Ναι. Που είναι αργεντίνικα, που είναι αυτά. Το καλό αμερικάνικο στέικ δεν υπάρχει στον πλανήτη. Είναι μαγικό. Από εκεί και πέρα δεν υπάρχει κουζίνα αμερικάνικη. Ναι. Είναι μίξ απ' όλα. Αλλά ευτυχώς Έχουν καλά υλικά τα όμως. καλύτερα Πολύ, κινέζικα. πολύ. Έχουν τα καλύτερα κινέζικα. Έχουν τα καλύτερα γαλλικά. Έχουν τα καλύτερα ιταλικά στη Νέα Υόρκη. Καλύτερα από το Μιλάνο και καλύτερα από το Παρίσι. Τι είναι αυτό, Πέτρο, που δεν αντέχει την Τζέννη? Θα ήθελε να τη το αλλάξει? Πες την αλήθεια. Να πω την αλήθεια. Η Τζέννη φαίνεται ότι είναι πολύ γλυκός άνθρωπος και είναι. Φαίνεται ότι είναι πολύ κατανοητικός άνθρωπος και είναι. Φαίνεται ότι είναι πολύ συζητήσιμος άνθρωπος και είναι. Με τους άλλους. Είναι με όλους. Με μένα, μην κοιτάς έτσι, με μένα, το ξέρω και η ίδια, δεν είναι το ίδιο ανεκτική. Είναι λιγότερο ανεκτική. Έχει Με κρίνει εξαντλήσει. πολύ αυστηρά. Θα ήθελα να με δει και λίγο ως χαζούλη, άντρα, και να με κρίνει λιγότερο αυστηρά. Έχει εξαντληθεί η υπομονή μου, το έχεις καταλάβει. Τζέννη, εσύ τι δεν αντέχει τον Πέτρο και θα ήθελε να το αλλάξει, αλλά πλέον δεν Τα γίνεται. πάντα. Όχι, όχι. Εγώ αυτό που με τρελαίνει είναι ότι δεν έχει υπομονή. Δεν έχει. Αυτό εκείνη τη στιγμή που θέλει, αυτό πρέπει να είναι και δεν ακούει τίποτα. Δηλαδή, αν μπορούσε να σκεφτεί 2-3 λεπτά πριν πει κάτι ή να δει πώς μπορεί να αλλάξει, Ναι. θα του ήταν πιο εύκολο για αυτόν. Πιστεύει ότι παρότι παρουσιάζει μια εικόνα έτσι σκληρού άντρα, Καθόλου. είναι ένα παιδί, είναι ένας άνθρωπος που εμπιστεύεται Όχι. ίσως περισσότερο εύκολα και τους άλλους ανθρώπους? Ακριβώς αυτό από θέλω όσο να θα έπρεπε. πω, ότι είναι ο πιο εύπιστος, αγαθός και καλοπροαίρετος άνθρωπος που έχω γνωρίσει. Και δεν υπάρχει καμία υπερβολή σε αυτό που λέω.
Απλά δεν μπορεί να το διαχειριστεί πολλές φορές και αυτό χάνει το δίκιο του. Ξέρεις όμως, από την άλλη μεριά, να σου πω λίγο κάτι. Αυτό το ακούω και το έχω συζητήσει με κανένα. Αυτό το περί σκληρού και περί έτσι φαίνεται και απότομο κτλ. Δεν ξέρω πώς μου βγαίνει. Δηλαδή δεν έχω καμιά αίσθηση ότι πρέπει να είμαι επιθεωρητής Κάλαχαν, ας πούμε. Πώς το εξηγήσω, δηλαδή δεν είναι, κάτι βγαίνει, κάτι πάει στραβά με την έκφρασή μου. Δεν με ενδιαφέρει να κάνω τον γλυκούλι, αλλά ναι. Και το άλλο που άλλοι το γουστάρουν, ας πούμε, άλλοι το γουστάρουν, έχει σημασία. Δεν είναι κάτι που το ελέγχω ή το επιβάλλω. Ξέρω εγώ, τη κατά η φωνή μου. Έχεις κάτι από Τζακ Νίκολσον, πώς να το κάνουμε. Η φωνή μου φταίει. Είναι το φυσικό. Στην επόμενη ζωή το Hollywood. Θέλω να στείλετε μια ευχή στους Greek Americans, Greek Canadians, Greek Australians που μας βλέπουν και σας παρακολουθούν. Μέχρι το τέλος του Ιουνίου θα είστε έξω και μέσα από το στούντιο, σε μαγικά μέρη όπως εδώ στο Island, αλλά και μέσα στο στούντιο του Mega. Εγώ θέλω να τους πω. Καταρχήν να είναι καλά, να ευχηθώ αυτό, αλλά θέλω να τους πω όσοι μπορείτε να μιλάτε με τα καλύτερα λόγια για τη χώρα μας, ναι. Να έρθει πολλοί κόσμος το καλοκαίρι φέτος και να μας ανεβάσουν λίγο ψυχολογικά με τον ωραίο τρόπο που ξέρουν να κάνουν οι Ελληνοαμερικάνοι. Εγώ λέω ότι οι Ελληνοαμερικάνοι, πραγματικά γιατί ξέρω και πάρα πολλούς, είναι άνθρωποι και Ελληνοαυστραλοί και από αυτούς ξέρω και Καναδούς, δηλαδή γνωρίζω πάρα πολύ κόσμο. Είναι ωραίοι άνθρωποι γιατί ακριβώς κουβαλάνε και την Ελλάδα και πήραν και από εκεί. Άμα έχετε καμιά δουλειά σε τηλεόραση εκεί, φωνάξτε με. Σας ευχαριστώ πολύ. Και σε εστιατόριο. Thank you very much. Θα τρώσω όλο το φαΐ. Thank you very much. Thank you very much. Thank you guys. Σας ευχαριστώ πολύ. Πάντα επιτυχίες. Πάμε όμως τώρα στο στούντιό μας στη Νέα Υόρκη για να δούμε ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Είμαι πολύ χαρούμενος σήμερα γιατί έχουμε κοντά μας μία πανέμορφη καλεσμένη, μία εκρηκτική Ιταλίδα, η οποία είναι όμως και πολύ πολύ δυναμική. Έχει γράψει εκπληκτικά βιβλία, όπως αυτό που κρατάω στα χέρια μου, The Art of Getting What You Want. Νομίζω ότι ένα τέτοιο βιβλίο είναι απαραίτητο για όλους εμάς που έχουμε ζήσει αρκετά στην Ελλάδα, ταξιδεύουμε στις ΗΠΑ ή σε οποιοδήποτε άλλο μέρος στον κόσμο για να βρούμε την τύχη μας και πραγματικά όταν δεν υπάρχει κάτι τριγύρω πρέπει να έχουμε διαβάσει ένα βιβλίο που να μας μιλάει για την τέχνη του να αποκτήσεις αυτό που θέλεις. Hello, Lisa De Maio. How are you? I'm so good. How I did are the introduction you? in Greek. How you felt about it? I don't know what you said. All good things. I said that you look great. You look absolutely fantastic. You could be an actress or a host or, I mean, a celebrity, definitely. You're a celebrity writer. Oh, thank you. You are. I'm a mom. You're a mom of three. I know that. Yes. That's my claim to fame. Yes, great dress. It matches to your eyes. Thank you. You know, I was talking about this book, The Art of Getting What You Want. And I was thinking how you can get what you want when there's nothing out there. Like in Greece, these times. Yes. But people think that, but there's always something out there. But what happens is when you think that there's nothing and there's no hope and you all start to talk like that, oh, there's nothing, we can never make it work, it's too hard here. And you get on a plane and you go somewhere else or you make stuff happen. So when people realize they have choice and they can create something, there's plenty of opportunities out there. And that's what I did because I didn't have anything and looked for opportunities and talked to people who had a better life than I did and said, what did you do? How did you do that? Why did you do that? And if you ask the right questions and you stop complaining, people can find that there's hope in anything. Yes, but when you lose your job, I mean, in Greece this time, there's a huge unemployment and you cannot really find a job and you don't get paid well and you never get your salary. So you have to put your minds together and you have to risk. And most people won't take a chance. They're so stuck and they feel so confined and this is as good as it gets. And they talk like that over and over. There's no hope. But there's a whole world that's out there. Yes, and you can work online also. That's what I do. Yes. Tell us your story. I mean, you are inspiring because you lost everything and you had to get a divorce, as you told me before we start the show, and then you reinvented yourself. Mm-hmm. Yes. I never lost anything because I never had anything to lose. Yes. We grew up very poor and I didn't want that lifestyle. And I worked very hard and realized working hard doesn't necessarily mean you're going to be successful. It means you work very hard. And I knew I had to think in other ways that when you have nothing, how do you create something? So what did you do? You were a housewife. Yes. You had 3 children. Yes. You kicked out your husband.
I didn't kick out my husband. No, he's wonderful. And he's a I'm good joking. daddy. I read books like this. Yes. And I listened to people talk about how you can have something from nothing. And something that worked for me is network marketing. Yes. And I'll do almost everything online. And anybody can have a network marketing business. Anyone can, or you can do something online. And I chose a company called Isogenics. And it helps people get on healthy products and they feel good on the inside. And then I show them how you can use this as a vehicle and you can create something from this. So people need to go find that vehicle and they have to think outside of the box. Maybe it doesn't exist in Greece where they live. But there's opportunities, like you said, online. You can go find stuff and say, I want to be a part of this. And you have to think where you're not thinking. And unless you start reading books like that, or you start being around people and saying, you know, let's talk about ideas. You have to talk about what you're not talking about. If you do the same thing over and over and over and over again, George, you know what they call that? When you do the same thing over and over and you expect a different result? Yes. They call that crazy. They call that crazy. Could you tell us the biggest advice that you give? Yes. You can't change your circumstance, like whatever happened. My girlfriend lost her children. She can't bring her children back. My friend got hit by a drunk driver and her legs were crushed. She can't get new legs. So they were able to change how they thought about it. You know, how can we think differently about the same situation? And that's what all we can control is what we think and what we feel in our hearts. And if you take any situation, you know, some people say, oh, I'm divorced and I have 3 kids and that's so hard. And I said to my kids, from this divorce, you need to learn that you never have to be stuck, ever. You always have a choice. And if something doesn't feel right, change it. And my friends that went through such hard times, I mean, losing children or getting hit or losing your parent to a drunk driver. Yeah, you can't have all these change examples that. in the book. It's all in the book. And it was, they changed how they thought about this circumstance. What's the positive in this? And people, you know, make fun of that. And they say, oh, you know, all this positive thinking. But if you change the way you think about things and you look at the situation and always look for hope, you'll find it. Yes, because definitely. Whether you believe you can or you can't, if you believe that, you're right. Either way, you're right. If I say, I can't do it, I can't do it, I'm right. If I say I can do it, I can do it, I'm right. So you have to, it's a mindset first. And when I teach, I do a lot of coaching. I do a lot of, I have a website now. How wealthy you become Me? after that, yeah. I mean, you had nothing. You started your own business online. Yes. You write the books. But I want you to answer this question after this break. And I know also that you've been to Dr. Oz and I have an interview with him. Yes. So we'll watch it together. So let's take a break και μετά θα μας πει τρομερές ιστορίες που υπάρχουν μες στο βιβλίο, αλλά και εκπληκτικές συμβουλές, γιατί είναι πραγματικά μια γυναίκα που τα κατάφερε και μας δίνει ελπίδα. We are back εδώ στο Megaview με τη μοναδική Λίζα Ντεμάγιο, μια γυναίκα που έχει γράψει εκπληκτικά βιβλία για το πώς μπορείς να βοηθήσεις τον εαυτό σου και να πας μπροστά και να κερδίσεις χρήματα και να ξεχωρίσεις. Και ειδικά εμείς που έχουμε υποφέρει στην Ελλάδα, χρειαζόμαστε τέτοια βιβλία με τόσο χρήσιμες συμβουλές. I'm talking about your book. Okay. What do you think about what I'm saying? So, did you become rich after what you did with all these books and the work you do online? I mean, because you are setting an example for all these people that watching us. Yes. No, I didn't make a lot of money with the book at all. Yes. I just wrote the book because I truly wanted to help people. So I didn't make any money with the book. I made most of my money through coaching and helping other people to become successful and through network marketing. You have a website? Yes, lisademeo.com. Yes. So easy. How many male followers you have?
Mail? I don't know. I'd have to go through all my Facebook and Twitter and Instagram. I don't know. I assume it's like 99% male. It's mostly women. Yes, okay, I'm joking. Mostly women. Yes, because you look so beautiful. Oh, thank you. What about Dr. Oz? I know that you've been to his show. Yes. And you had an amazing chemistry together. And I met him in Monte Carlo, actually. I had an interview with him. And he's such an amazing guy. I mean, and he loves Greece. Yes, and he loves healthy eating. Yes. And when I saw him, he had just had a grandbaby the day before, so he was so excited. And we talked about how much people love ice cream. Yeah. And they want sugar and they want sweets, but you don't have to do that in your body. And you can stay fit and healthy at any age. And we made some ice cream together, and we talked about healthy eating. And that's my whole other business in Isogenics, is all about healthy eating. That's very interesting. Let's take a look at my interview with Dr. Oz in Monte Carlo, Yes. and then you will reveal all the secrets about diets and being fit. Okay, let's watch it. Let's watch it. Η Oprah Winfrey το χαρακτήρισε America's Doctor. Έχουμε μαζί μας τον Mehmet Oz. Mr. Oz, how are you, Dr. Oz? George, thank you. Nice to meet you. You look so fit. Look at this. Oh, very good. Yeah, I'm a health freak. That's why I like you so Well, much. You're kind. You're kind. You're so successful in America. Oprah Winfrey announced you as America's Doctor. I mean, how did you made it? Well, you know, the brains of the family, is like it is in most families, is my wife. Yeah. And she used to make these commercials for your eyes. She used to put little droplets in her eyes. Yes. Visine commercials. Yes. And so she said, you know, you're doing all this heart surgery, and you don't realize the power of television. And so we made a documentary together, a show about the body. And I met Oprah. She actually came on my show. Yes. And I met her, and we began doing lots of programs together. And I have learned so much about what you can do that's good if you're on television saying the right kinds of things. Yes, you are so successful for so many years. Oprah discovered you. How would you describe Oprah? Oprah's the best. She's a teacher at a university. Yes. So you go do the shows with her, and she understands that what motivates people, George, is not the facts. It's the emotion. Because listen, we don't change what we do because of what we know up here. We change what we do because of what we feel in our hearts. Exactly. And so she connected to something that, all of Greek philosophers knew, was that you have to be able to merge the two together. And when you can, in your body, feel what's important, you're motivated to change. That's fundamentally what the show is about. Listen, in our villages 100 years ago, 1,000 years ago, there was always a healer. And what the healer did was to hear you. Yeah. Right? They knew your problems. They were able to give you advice. They didn't do surgery on you. They provided a place for you to be validated and to feel that you matter. And that's what we try to do a show about life. I happen to be a doctor, but the show is about you. It's about life. Yes, America's Doctor should give us few advices about how to be healthy, look healthy, what to avoid. All right, George, I'll give you a couple. The Okay. most important tip is to stay active and physical every day. There are some islands in Greece that have... You mean making love or? Making love is most important. Well, actually, that's important too. If you make love, Yeah. the average, I think, is roughly once a week, maybe, right? Yes. If you can go to twice a week, you'll live 3 years longer. Oh, God. And it'll feel even a lot better. But the most important thing actually is daily vigorous activity. Any activity. Sex is one, but Yes. it could be walking, swimming in the water, whatever it takes to stay active. When we travel the world, and in Greece actually has very long-lived populations in some of the islands, we find that people who are active every single day, they live much longer. Yeah. Their brain stays sharp, their heart stays strong, their muscles stay big, and they feel better. What should avoid eating? White foods. White flour, white pasta, white rice, white sugar. All the white foods strip us of our life. But the colorful foods, the Mediterranean diet, hugely effective because they give us the nutrients our body needs. When the sun hits the soil, Yeah. it gives nutrients to the food. We want those real whole foods. So the big tip, George, if the food comes out of the ground looking the way it looks when you eat it, you're good to go. And is there a trick to lose weight instantly? Yeah. Well, You must have some tricks. I have some tricks. Actually, one little trick for the supplement is chromium.
chromium is an element that's found in the earth that actually helps the body process insulin better. So I would give that as a little pill if people want to take a pill. Tablets, you mean? Tablet, little tablet. Yeah. But I think the most important tip of all is to be aware of the food. As you eat the food, taste it. And as you recognize the real taste of it, and you especially avoid those white foods, you will automatically lose weight. I've never met someone, and all the people I've dealt with, and I still practice medicine. Once a week I do heart surgery. I've never met someone who did not lose weight by having the ability to push the white food away. Yes. You're so famous in America. Was it easy or difficult for you as a Turkish man to make it in the stage? I think it's the same as if you're Greek. You're not on the inside. You don't know the game. Yeah. But America is a place that rewards merit, that rewards hard work. And so I always felt there was an opportunity for me to move ahead. I mean, I was not from a wealthy family. I studied hard. And I went into medicine knowing it was my passion, my calling. You come from Marmara, which is right opposite to Rhodes. Yes. So you are kind of connected to Greece. Yes. Now you're going to cruise the islands. Yes. You're going to Santorini. Coming to Santorini, I'm going to travel through all the Greek islands. I'll end up in Rhodos, Rhodes. Rhodos is how it's said in Turkish. Yes. And then I love Simi. It's a small little island. It's so beautiful. They're nestled in this little cove. And I always take the family there every year. Yeah. And then I also love Patmos. So I'll travel through there and then eventually see my parents who live in Istanbul and visit some of our TV friends in Istanbul, and then I'll go home. And what about the Greek flavors? I mean, do you like Greek kitchen? We have so many things in common with Turkish. First of all, I usually eat at Greek restaurants. Yeah. The most common restaurant I eat in America is at Greek restaurants because there's so many wonderful ones. I like the gyros a lot, Yes. which is like donut in Turkish. I love the salads, but the best of the fish. And in New York City, there are wonderful Greek fish restaurants. Yes. And I think of all the beauties of Greece, the reality that you have the best studied diet for longevity. The Greek diet, the fundamental reality of the Mediterranean diet is often forgotten, but it is where we have more power than anything else. And the Greek diet is more powerful in providing longevity, better vitality and vigor than any pill you'll ever take and any surgery you can ever have. How does Dr. Oz feel when women flirt him? Dr. Oz is married for 27 years and his wife gets very mad when women flirt with him. So I always have to be careful. Yes, but you're on TV, so you're known and you know you have this appeal. You know, a lot of it's the energy you bring. And Yes. I love women. I was one of 25 cousins, one boy. Yes. I always had women around me, and I have 2 sisters and 3 daughters. But you also respect the power of women. Yes. And women are the ones who guard health in our world. And when they can actually feel that they can control, that they have the power to do it, it changes everything. Is there a trick to be more ready for love? Yes, there's some very good tricks for getting ready for love. Well, one is to understand that men only take a minute to get ready. Yes. Women take 24 hours. So a little trick for all the men, 24 hours before I want to do it, I send her a text or email. I Yes. love you. Only just, I love you. In terms of food or supplements or something? Yes, there are foods and supplements too. The most important supplement, or most important food is omega-3 foods. Omega-3 foods are olive oil, have some, the healthy fats, fish have omega-3s, Yes. oily fish especially. They allow the blood vessels to open. When the Yeah. blood vessels open, more blood goes in. Okay. Thank you so much for the wonderful George, interview. it's a great honor. Okay. Okay, we're arm wrestling. Okay. I won, Dr. Oz. That was Dr. Oz, and this is Dr. Lisa De Mayo. So, Lisa, Yes. tell us your secret about your amazing. I mean, you look fantastic, absolutely. Oh, thank you. Amazing figure. I mean, great shape. What's the secret? I run around after my kids all day long. Keep a very clean house. I work out. Yes. I eat Daily? Not daily. Maybe 3 to 5 times a week, 4 Yes. times a week. I follow your diet. I follow the Mediterranean. the Mediterranean diet. Yes. Fish and veggies and rice, and I follow your diet. Thank you so much. Thank you so much. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. I say it in Greek. Σας ευχαριστούμε και εσάς που ήσασταν μαζί μας. Ελπίζουμε να πήρατε ωραία πράγματα από αυτή την συζήτηση που είχαμε, που νομίζω ήταν πολύ ενδιαφέρουσα, γιατί χρειαζόμαστε τέτοιες πληροφορίες να καταγράφονται στο μυαλό και να υπάρχουν εκεί πίσω για να μας βοηθάνε στις δύσκολες στιγμές που έτσι κι αλλιώς ζούμε. Να είστε καλά, περάστε καλά και να είστε πάντα συντονισμένοι εδώ στο Μέγα Κόσμος.